Καλημέρα, καλημέρα. Αυτά είναι τα Startup Stories, myportal.gr edition. Είμαι ο Λευτέρης Παπαγεωργίου, CEO της Centranet και σήμερα είμαι εδώ για να μιλήσουμε με ποιο τρόπο θα πάρεις την προσοχή του υποψήφιου πελάτη ή του υποψήφιου επενδυτή. Με ποιο τρόπο θα κάνεις τον άλλον να αφιερώσει τα μάτια του και τα αυτιά του, έστω και για λίγο, σε αυτό που έχεις να προσφέρεις εσύ. Είτε πουλάς το προϊόν σου, την υπηρεσία σου, είτε πουλάς τον εαυτό σου, είτε πουλάς την ίδια τη startup σου ως μια επιχειρηματική και επενδυτική προοπτική. Και ενώ σκεφτόμουν ποια ιστορία να σας πω, είδα ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο στο YouTube, στο οποίο ο Trevor Noah, ο οποίος είναι ένα stand-up comedian, έδινε συνέντευξη στον Sirius XM. Sirius XM είναι ένα το πιο δημοφιλές διαδικτυακό ραδιόφωνο στην Αμερική, με εκατοντάδες χιλιάδες ακολούθων. Έλεγε λοιπόν ότι στα νιάτα μου λέει, καταρχήν, ο Trevor Noah είναι πολύ πετυχημένος. Έχει εκπομπή στο Comedy Central, που είναι διαδικτυακό κανάλι στην Αμερική, που έχει όλη μέρα κωμικούς. Αλλά επίσης είναι εξαιρετικός δημοσιογράφος, είναι παρουσιαστής, είναι ηθοποιός, μιλάει 5 γλώσσες, είναι ένα μεγάλο ταλέντο της γενιάς του. Γεννήθηκε το 1982 στο Johannesburg της Νότιας Αφρικής, από μεικτό ζευγάρι, από παπά λευκό και μάνα μαύρη, το οποίο απαγορευόταν εκείνη την εποχή, το 1982, ήταν εκτός των δεδομένων της εποχής. Παρόλα αυτά, κατάφερε, πήγε στην Αμερική, πέτυχε, σήμερα είναι πάρα πολύ πετυχημένο σε αυτό που κάνει, και έλεγε ότι στα νιάτα του ήταν να βγει να προλογίσει τον Dave Chappelle. Ο Dave Chappelle είναι ο καλύτερος stand-up comedian ίσως του πλανήτη. Ιερότερα στην Αμερική, είναι αυτός ο οποίος είχε φύγει, είχε παρατήσει ένα τριετές συμβόλαιο στην τηλεόραση, στο οποίο έκανε εκπομπή λέγοντας αστεία, τα παράτησε και τα πήρε στο κρανίο και έφυγε και άφησε στο τραπέζι 50 εκατομμύρια δολάρια. Από τότε έγινε ιερό τέρας για όλους αυτούς οι οποίοι είναι αντισυμβατικοί. Είναι πάρα πολύ καλός λοιπόν στη δουλειά του. Ήταν το μεγάλο όνομα και θα βγαίνει ο Trevor Noah στα νιάτα του να τον προλογίσει. Και το ρώτησε, του λέει, εσύ Dave, τι να βγω να πω πριν από σένα. Δηλαδή, οκ, okay, θεωρώ ότι είμαι funny guy, ότι είμαι ένας αστείος τύπος. Τι να βγω να πω πριν από σένα. Και μου λέει, το έχεις δει τελείως λάθος. Δεν βγαίνεις πριν από μένα επειδή είσαι funny guy. Αστείους έχω δει πάρα πολλούς. Εσύ βγαίνεις επειδή είσαι interesting. Επειδή είσαι ενδιαφέρον ως τύπος, επειδή αυτά που λες ενδιαφέρουν τους περισσότερους ανθρώπους γύρω σου. Εκεί μου λέει, κατάλαβα, είπε ο Trevor Noah, κατάλαβε τι πραγματικά γίνεται. Γιατί τι γινότανε, αυτός νόμιζε ότι όταν γελάει ο κόσμος τότε είσαι πετυχημένος. Ο Dave Chappelle κάνει τεράστια επιτυχία στην Αμερική, γιατί ο κόσμος ενδιαφέρεται και για τα πράγματα που λέει ανάμεσα στα αστεία. Οπότε, αυτή είναι η συνταγή για το startupper. Η συνταγή είναι να καταφέρεις να είσαι ενδιαφέρον γενικότερα. Να είσαι ενδιαφέρον ανάμεσα στις ατάκες σου. Να έχει άλλος κάτι να κερδίσει από σένα. Και ξέρεις ποιο είναι το καλό. Όταν είσαι startupper, είναι σχετικά εύκολο. Γιατί είναι εύκολο? Διότι ο καθένας θέλει να μάθει, το οποιοδήποτε μεγάλο στέλεχος επιχείρησης θέλει να μάθει ποια είναι τα μεγάλα τεχνολογικά trends της εποχής. Τι θα αλλάξει τα επόμενα χρόνια στο δικό του κλάδο. Τι θα αλλάξει γενικότερα στην αγορά. Γιατί άλλαξε έτσι ο πελάτης. Τι θέλει να ακούσει, τι θέλει να δει. Εσύ είσαι μέσα σε αυτή την πληροφορία. Μπορείς να τη μεταδώσεις και να γίνεις πάρα πολύ ενδιαφέρον για τον οποιοδήποτε θέλει να μάθει, και αφού καταφέρεις να του πάρεις τα αυτιά και την προσοχή του υποψήφιου πελάτη, να είσαι σίγουρος ότι έχεις καλύψει τη μισή διαδρομή. Γιατί τότε έχεις πάρει σχεδόν και την εμπιστοσύνη του. Αυτά είναι τα Startup Stories, myportal.gr edition. Να είστε όλοι καλά, δύναμη και καλή συνέχεια.